Το παρατηρητήριο του Sky και της Καθημερινής στην Πάρνη θα βρέθηκε σήμερα σε μια ξεχωριστή μερίδα στο καταφύγιο Μπάφη. Έλληνας γεωπόνος παρουσίασε μια πρωτοποριακή μέθοδο αναβλάστησης δασών και αγροκτημάτων μετά τις καταστροφικές πυρκαγιές. Μέθοδος απλή που μπορείτε να τη δοκιμάσετε ακόμα και ως παιχνίδι. Πώς μπορεί να πρασινίσει ξανά ένα δάσος που έγινε στάχτη ή να ανασυγκροτηθεί ένα καμένο αγρόκτημα και μάλιστα ανέξοδα? Είναι αρκετή η σπορά μερικών ξεχωριστών εισβόλων. Κι όμως ναι, όσο απίστευτο και αν ακούγεται, υποστηρίζει ο φυσικός καλλιεργητής Παναγιώτης Μανίκης, που υιοθέτησε τη μέθοδο του Ιάπωνα γεωπόνου Μασανόμπου Φουκουόκα και παρουσίασε σε ημερίδα στο καταφύγιο Μπάφη της Πάρνηθα. Το παρατηρητήριο του Sky και της Καθημερινής ήταν εκεί για να σας μεταφέρει μια πρόταση που ίσως αποτελεί τη λύση για τα δάση που χάθηκαν. Η μέθοδος είναι απλή. Αναμειγνύει κανείς αργυλόχωμα, σπόρους δέντρων, φυτών και νερό, ζυμώνει το μείγμα καλά και επιτατοπλάθει σε μικρούς βόλους. Οι σβόλοι αρκεί να τοποθετηθούν στην επιφάνεια του εδάφους και με τις πρώτες βροχές θα αρχίσει και η διάσταση του καρπού. Αργυλόχωμα, αυτό που κάνει και να μην διαρκούμε. Αφού είναι καλυμμένη η σπόρα με το χώμα, με το φυλλό, μπορεί να προστατευτεί από τα πουλιά, από την πια. Υπάρχουν ωστόσο και άλλα ζώα από τα οποία πρέπει να προστατευτούν οι σβόλοι. Όσο για το νούμερο 1 μυστικό της επιτυχίας, που σύμφωνα με τον κύριο Μανίκη μπορεί να λειτουργήσει και κατά τη διάβρωση των εδαφών αλλά και τη μείωση των υπόγειων υδατικών αποθεμάτων, Ανακατεύοντας δασικά δέντρα, οποροφόρα δέντρα, με λαχανικά της εποχής σιτηρά, να βάλουμε και φυτά που βελτιώνουν το έδαφος. Γιατί τα αποώδη φυτά είναι αυτά που θα αυξήσουν την υγρασία με το πράσινο χλωροτάπητα που θα δημιουργήσουν και έτσι θα δημιουργήσουν ευνοϊκές προϋποθέσεις για να βλαστήσουν και τα οποροφόρα και τα βασικά δέντρα. Η δημιουργία σβόλων ενθουσίασε τα παιδιά όσο αν έπαιζαν με πλαστελίνη ή την άμμο στη θάλασσα. Επόμενο βήμα πάντως αποτελεί συνεργασία με πυρόπληκτους δήμους ώστε να σπείρουν σβόλους στις χαμένες εκτάσεις και να περιμένουν τα αποτελέσματα.